Επόμενος. Περάστε. Γεια σου. Είσαι ο Γιάννης? Είμαι ο Γιάννης, για την Αγγελία. Είσαι? Ναι, βέβαια. Ωραία. Γεια σου Γιάννη, μιλήσαμε στο τηλέφωνο. Ναι. Εμείς ψάχνουμε έναν άνθρωπο για οικοδομικές εργασίες. Γενικά έτσι είναι ένα μεγάλο έργο και θέλουμε πολύ κόσμο που να γνωρίζει να κάνει διάφορα πράγματα. Έχεις δουλέψει οικοδομή? Έχω δουλέψει χρόνια πριν όμως, 6 μήνες, 7. Πριν χρόνια για 6 μήνες. Από πού είσαι Γιάννη? Εδώ, από Ελλάδα. Είσαι από Ελλάδα. Ωραία. Αλλά οι γονείς μου έχουν αλβανική καταγωγή. Εδώ έχω γεννηθεί, αλλά η μητέρα μου είναι από την Αλβανία, ο πατέρας μου εδώ, από Ελλάδα. Ωραία. Λοιπόν, πού είχες δουλέψει? Σε φυλάδια έχω δουλέψει τον προηγούμενο καιρό. Στην οικοδομή πριν από 6-7 μήνες ήταν ένας κύριος στο Άργος, που εκτός αυτήν. Σπίτι? Ναι, σε σπίτι. Πώς, ήταν μεγάλο? Ήταν μεγάλο, ναι. Ήταν μεγάλο έργο.